ως πρόεδρος της Βουλής, κηρύσω την έναρξη των εργασιών του πρώτου μοντέλου Βουλής των Ελλήνων. Παρακαλούνται τα μέλη της κυβέρνησης να έρθουν στην έδρα και να καταθέσουν τα νομοσχέδιά τους. Καλώ τον Πρωθυπουργό, κύριο Μητραλέξη, να ανέβει στο βήμα για να μας αναλύσει τις νομοθετικές προτάσεις της κυβέρνησης. Κύριε Μητραλέξη, έχετε 5 λεπτά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πρώην και νυν παρόντες βουλευτές, νυν παρόντες και πρώην απόντες βουλευτές, που ελπίζω να μην οραματίζεστε ένα άδειο κοινοβούλιο. Στο πολιτικό σύστημα. Την κοινοβουλευτική μας δημοκρατία. Στο πολιτικό σύστημα της μεταπολίτευσης που αφήνουμε πίσω μας εντοπίζονται πολλά στοιχεία προόδου. Προόδου του τόπου και της αντιπροσωπευτικής μας δημοκρατίας. Όμως, η κομματοκρατία της μεταπολίτευσης άφησε ερείπια, όπως δίδαξε σε όλους μας η κρίση. Άφησε ένα κράτος όχι μόνο οικονομικά ελλειμματικό, αλλά και πολιτικά ελλειμματικό, με καθολικό το έλλειμμα αποτελεσματικότητας. Όμως, βρισκόμαστε ήδη στην εποχή μετά την μεταπολίτευση. Με τις νέες πολιτικές δυνάμεις, τις συγκροτημένες στα 4 κόμματα και με μια κυβέρνηση οικουμενικής υποδοχής ανεξάρτητη από τα κόμματα, μια εκτελεστική εξουσία ανεξάρτητη νομοθετική, πληρούνται οι προϋποθέσεις για την υπέρβαση, για την δόμηση μιας νέας Ελλάδας, βασισμένη στην αξιοκρατία, στην εργατικότητα, στην αξιοπρέπεια, στην ιδιοπροσωπία της εταιρότητάς μας, αλλά και στην εγγενή μας ευρωπαϊκότητα. Για πλεονασματική οικονομία, αλλά και πλεονασματική πολιτική. Για ένα πλεόνασμα δίκαιης υπερηφάνειας σε κάθε πολίτη της νέας Ελλάδας, αυτού του νέου κράτους. Θα καταθέσουμε σχέδια νόμων, τα οποία διασφαλίζουν τις αφετηριακές προϋποθέσεις ενός τέτοιου άλματος. Δεν θα προτείνουμε εδώ τις μεγάλες αλλαγές. Καταρχάς, μόνο τα προεόρτια τους. Για να ελέγξουμε τις δυνατότητες σύγκλησης του παρόντος κοινοβουλίου, να διαπιστώσουμε τα όρια του, αν υπάρχουν, εκτός αν μας αποδείξετε πως δεν υπάρχουν. Με το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Οικονομικών, επιχειρούμε να αντικατοπτρίσουμε τα πραγματικά δεδομένα της οικονομίας στο νομοθετικό πλαίσιο που τη διέπει, ώστε να μην πνίγει η νομοθεσία την οικονομία. Να μην ποινικοποιούνται θέσεις εργασίας που σήμερα είτε δεν υφίστανται ενώ θα μπορούσαν να δίδονται και συνδύουν στη διατήρηση της ανεργίας σε υψηλά επίπεδα, είτε υφίστανται αλλά δίδονται παρανόμως, χωρίς ιατρική ασφάλιση και συνταξιδοτικά δικαιώματα για τον εργαζόμενο και χωρίς έσοδα για το κράτος. Με τις αποκρατικοποίησεις ελαφραίνουμε το φορολογικό βάρος βαθιά ελλειμματικών, νοσηρά υπερχρεωμένων και εξόχως διεφθαρμένων δημοσίων οργανισμών του κομματικού κράτους μεταπολίτευσης, από τους ώμους του πολίτη. Γιατί μην ξεχνάτε ότι τα έσοδα του κράτους προέρχονται κυρίως και πρωτίστως από τη φορολόγηση των πολιτών και των επιχειρηματικών δραστηριοτήτων τους. Την οποία φορολογία μειώνουμε στα χαμηλά εισοδήματα, για να δώσουμε ζωή στην οικονομική δραστηριότητα, την οποία είχαμε πνίξει με τη μεταπολιτευτική φοροεκδοροσφαγή. Εξαρθρώνουμε τους έμιστους στρατούς του κομματικού κράτους, την αναξιοκρατία της τελέχωσης της ευρύτερης κρατικής μηχανής χωρίς καμία αξιολόγηση ή εξέταση, εκτός ΑΣΕ και σε ηλικιώδεις αριθμούς, εξορθολογίζοντας το κράτος. Και χωρίς να λαμβάνουμε μισθούς που το κράτος δεν χρειάζεται πραγματικά, παρά του μη έχοντος βαριά φορολογούμενου πολίτη. Πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε, δεν είναι δουλειά του πολίτη να πληρώνει τους κομματικούς στρατούς. Ελπίζω πως θα βρίσκω σύμφωνος με αυτό. Για το ζήτημα των ναρκωτικών, επικεντρωνόμαστε στην πρόληψη και στην θεραπεία. Όχι στο πώς θα απομονώσουμε τον άρρωστο συμπολίτη μας από την κοινωνία, από τη συλλογικότητα, αλλά πώς θα τον φέρουμε πίσω. Με το σχέδιο νόμου για την πολιτιότητα, αυτό που μέχρι σήμερα ονομαζόταν ηθαγένεια, καθορίζουμε τα κριτήρια μετοχής στην συλλογικότητά μας, της απόκτησης της ιδιότητας του πολίτη, απελάβοντας παράλληλα τους παράνομα εισελθόντες. Και προτάσουμε ένα κίνητρο για περαιτέρω ενσωμάτωση και αφομοίωση μετά την απόκτηση της πολιτιότητας.
την καθαρά τιμητική και συμβολική δυνατότητα ηθαγένειας. Δηλαδή, όχι πλέον του ανήκει απλώς στο κράτος, αλλά του ανήκει στη διαχρονία του ελληνικού γένους, στην αργόσιτη διάρκεια μας. Ανασχεδιάζουμε την παιδεία, διδάσκοντας τη γλώσσα ως λογική και τα μαθηματικά ως γλώσσα, διασφαλίζοντας ολιστική παιδεία και ισορροπώντας ανάμεσα στον ελληνοκεντρισμό και στην εμπεδωμένη ανοιχτή οικουμενικότητα που ούτως ή άλλως διαθέτουμε. Στις διεθνείς σχέσεις της χώρας μας, διασφαλίζουμε αυτό που δεν διασφαλίζεται πάντοτε μέχρι τώρα, την αξιοπρέπειά μας και την άσκηση των διεθνώς αναγνωρισμένων δικαιωμάτων μας πέρα από εκατέρωθεν κουτσαβακισμούς. Τελείωσε η εποχή των στήρων αντιπαραθέσεων, ή τουλάχιστον έτσι ελπίζουμε, διότι αυτό θα εξαρτηθεί από εσάς, από τον κάθε πληρεξούσιο βουλευτή ξεχωριστά. Σας καλώ να κάνουμε ένα νομοθετικό άλμα πιο γρήγορα από τη φθορά και να μην διαψεύσετε την ευτολμία των προτάσεών μας, αλλά να τη συμπληρώσετε με τις βέλτιστες προσθήκες και την συλλογική σας σοφία. Ούτε να δημιουργήσετε εμπόδια στην ενότητα που προσπαθούμε να σφυριλατήσουμε. Ζητούμε ευτολμία, ενότητα και άλμα. Άλμα πιο γρήγορα από τη φθορά. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, καλή σας επιτυχία. Παρακαλεί ο Υπουργός Οικονομικών, κ. Καραβαγιάννη, να ανέβει στο βήμα για να μας παρουσιάσει το σχέδιο νόμου απολύσεις δημοσίων υπαλλήλων, αποκρατικοποίηση ΔΕΚΟ και αναμόρφωση της φορολογίας σε εισόδημα και αφορολόγητο όριο φυσικών προσώπων. Αξιότιμοι κύριε Πρόεδρε της Βουλής, εξοχότατε κύριε Πρωθυπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, καταρχάς θα ήθελα να απευθυνθώ προς τους βουλευτές της Ενιαίας Αριστεράς. Με τα πολεμικά. Ενωμένης Αριστεράς. Με τα πολεμικά και μεταπολιτευτικά, η αριστερά ήταν ο Θεοσότης, ο καπετάνιος της Δημοκρατίας. Και εσείς ως καπετάνιος εγκαταλείψατε πρώτο το πλήρωμα. Σας παρακαλώ να Καλείστε να το αλλάξετε! Καλείστε να το αλλάξετε! Αυτή τη στιγμή είναι εκτός διαδικασίας. Παρακαλώ να μένει στο λόγο σας, κύριε Υπουργέ. Ζητώ συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε. Η ελληνική οικονομία, ειδικά εν καιρό κρίσης, ανάγεται σε έναν πλέον πεδίο πολιτικής σε εμβόλιο αλλά και διεθνές επίπεδο. Πρόκειται για μια οικονομία, ας μου επιτραπεί έκφραση, πολύπαθη. Καθώς ήταν και συνεχίζει να είναι δέσμια παθογενειών, πελατειακών συσχετισμών και σαφρών ιδεολογικοπολιτικών νοοτροπιών. Πέραν και εξαιτίας όλων αυτών των αρνητικών προϋποθέσεων, η χώρα βρίσκεται από το 2009 ανάμεσα στις πληγάδες δύο αντικρουόμενων ελλημάτων. Δύο ελλημάτων που η λύση του ενός διωγγώνει το άλλο. Η κυβέρνηση κλήθηκε λοιπόν να δώσει λύση σε αυτό το πρόβλημα μέσω του εν λόγω νομοσχεδίου. Το προσυζήτηση νομοσχέδιο έρχεται να δώσει τέλος σε όλα τα προαναφερθέντα δεινά. Πρόκειται για ένα πρώτο μέρος του Εθνικού Στρατηγικού Πλαισίου Ανάπτυξης και Δημοσιονομικής Προσαρμογής. Ένα σχέδιο που θεωρείται επιβεβλημένη τομή και που εισάγει νέα νοοτροπία σε επίπεδο μικροοικονομικών δικτών και μικροοικονομικού περιβάλλοντος, δημιουργώντας με αυτόν τον τρόπο προϋποθέσεις σχέρμα για μακροπρόθεσμες διαρθρωτικές και προοδευτικές μεταρρυθμίσεις σε μακροοικονομικό επίπεδο, που θα καταστήσουν εν τέλει τη χώρα μας αξιόπιση στο εσωτερικό, στο εξωτερικό, εξωστρεφή και φιλική προς τις μεγάλες άμεσες ξένες επενδύσεις. Ο πρώτος εκ των 4 πυλώνων του νομοσχεδίου περιλαμβάνει τη μείωση του κατωτάτου μισθού. Πρόκειται για ένα μέτρο αρχικά παρεξηγημένο και ασφαλμένος θεωρούμενος αντιλαϊκό, καθώς, όπως φαίνεται ξεκάθαρα στο διάγραμμα συσχέτισης μισθών και εργασίας, οι κοινωνικές ωφέλειες είναι πολλαπλές και τεράστιες. Πέραν της πανθομολογούμενης βελτίωσης της ανταγωνιστικότητας, η μείωση του κατώτατου μισθού συμβάλλει στα μέγιστα στην προσπάθεια της καταπολέμησης του διαχρονικού προβλήματος της υψηλής ανεργίας. Όπως ανέφερε πριν από ακριβώς 4 μέρες ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, κ. Προβόπουλος, στην ετήσια έκθεσή του,
Η ανεργία το 2013 αναμένεται να διεκδοθεί στην τάξη του 35%, ένα εκρηκτικό ποσοστό ανεργίας. Είναι ξεκάθαρο. Η κυβέρνησή μας αυτό δεν θα το επιτρέψει. Η σύγκληση του κατωτάτου μισθού προς το σημείο ισορροπίας θα μειώσει το χάσμα μεταξύ καμπυλών προσφοράς και ζήτησης εργασίας και τελικά θα μειώσει το ποσοστό της ανεργίας. Πέραν των ευεργετικών ωφελών για την καταπολέμηση της ανεργίας, η μείωση του κατώτατου μισθού συνδράμει προς την κατεύθυνση της πάταξης ανασφάλισης εργασίας. Μια ακόμα πληγή για τη χώρα, η οποία έρχεται δεύτερη στους δείκτες διαφοράς στην Ευρωζώνη σύμφωνα με τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Στατιστικής Αρχής. Τέλος, δημιουργούνται νέες θέσεις εργασίας, δίνονται ευκαιρίες σε νέους ανθρώπους για ένταξη στην απασχόληση και διευρύνεται σαφώς η καταναλωτική βάση και η καταναλωτική δύναμη. Ερχόμενος στο θέμα των αποκρατικοποίησεων, προωθούνται προς αποκρατικοποίηση τρεις εξόχως ζημιογόνες εταιρείες για το δημόσιο, που παρά την αποτυχημένη προσπάθεια συγχώνευσής τους με άλλους οργανισμούς, συνεχίζουν να αποτελούν πρότυπα κατασπατάλησης και άνδρα πελατειακών σχέσεων και διαφθοράς. Πρόκειται για τις εδώ και 20 αποδεδειγμένα συναυτά έτη ζημιογόνες 10 δημοσίων μεταφορών που ουσιαστικά βλάπτουν τον ίδιο το φορολογούμενο. Τα κριτήρια των αποκρατικοποίησεων. Σας παρακαλώ, κύριε Υπουργέ, να ολοκληρώνετε. Τα κριτήρια των αποκρατικοποίησεων τίθενται από ανεξάρτητη δεκαμελή επιτροπή. Περνώντας στο θέμα των δημοσίων υπαλλήλων, η θέση είναι ξεκάθαρη. Εξορθολογισμός. Στο φορολογικό τίθενται οι βάσεις για μια νέα αξιοκρατική και δίκαιη φορολόγηση, η οποία σέβεται τον επιχειρηματία και τον χαμηλοσυνταξιούχο, αλλά ταυτόχρονα θέτει όλους τους φορολογουμένους πρώτων ευθυνών τους. Συνοψίζοντας, θα ήθελα να επισημάνω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι το καινοφανές. Προτιμούμε τις άβολες αλήθειες από τα βολικά ψέματα. Ήρθε η ώρα για αλλαγή, χωρίς φανφαρολογίες. Για μια αλλαγή απαλλαγμένη από τις έννοιες του λαϊκισμού, της ψηφοθυρίας και της οικονομικής πολιτικής του μεγαλεπίβολου αλλά παραλόγου. Αυτό που έπρεπε να έχει γίνει εξ αρχής, δηλαδή η τήρηση μιας υπεύθυνης τάσης απέναντι στους πολίτες και ο αυτοπεριορισμός των οικονομικών ατασταλιών δίχως ξένη σύσταση, το πράττουμε με αυτό εδώ το νομοσχέδιο. Δικαιολογίες δεν υπάρχουν. Υπάρχει μόνο μία ανάγκη. Αυτή της επανάκτησης της εθνικής μας αξιοπιστίας και αξιοπρέπειας. Μιας αξιοπρέπειας που θα είναι καλύτερη κληρονομιά για τις μελλοντικές γενναίες. Δρόμος, η συνεννόηση. Αφήνοντας πίσω το εγώ, κοιτάζοντας ελπιδοφόρα προς το εμείς, αφήνοντας πίσω το κομματικό συμφέρον και τις τυχοδιοκτικές τάσεις, δημιουργούμε μια χώρα αναγεννημένη από τις τάχτες της. Μια χώρα που θα είναι έτοιμη όχι μόνο να αποστοβεί σε μια κρίση χρέους, αλλά μια χώρα επάξια της ιστορίας και του παγκόσμιου βάρους της. Μια χώρα που θα στέκεται επάξια στο διεθνές στερέωμα και θα αποτελεί πρότυπο ανάπτυξης και συνοχής των δικτών και των πολιτών της. Αυτή τη χώρα είναι στο χέρι μας να τη δημιουργήσουμε. Με συνένεση, όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Λόγω της κρισιμότητας του θέματος της οικονομίας σε μια περίοδο οικονομικής ύφεσης της χώρας, το Προεδρείο της Βουλής κρίνει αναγκαίο το νομοσχέδιο αυτό να συζητηθεί στην Ολομέλεια της Βουλής. Σε αυτό το σημείο, το Προεδρείο καλεί την Υπουργό Δικαιοσύνης, κυρία Κόρφα, να παρουσιάσει το νομοσχέδιο σχετικά με τη χρήση και την εμπορία ναρκωτικών ουσιών. Κυρία Κόρφα, έχετε 4 λεπτά. Αξιότιμο Προεδρείο της Βουλής, μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, εξοχότατοι βουλευτές και αγαπητοί προσκεκλημένοι. Το θέμα της Επιτροπής των Κοινωνικών Υποθέσεων για το πρώτο μοντέλο Βουλής των Ελλήνων είναι η χρήση και η εμπορία των ναρκωτικών ουσιών. Ως κυβέρνηση, είναι προτεραιότητά μας να λάβουμε μέτρα και να παρουσιάσουμε ένα νομοσχέδιο το οποίο θα επιφέρει μια πρωτοποριακή, ουσιαστική και μακροπρόθεσμη λύση στο πρόβλημα αυτό, με κύριο γνώμονα την ασφάλεια και την προστασία όλων των πολιτών της. Για τον λόγο αυτό στηρίζουμε την αποποινικοποίηση της ατομικής χρήσης οποιονδήποτε ναρκωτικών ουσιών. Ως ατομική χρήση εννοείται η χρήση ναρκωτικών ουσιών από το χρήστη για τον εαυτό του και μόνο. Τα άτομα αυτά δεν πρέπει να αντιμετωπίζονται ως εγκληματίες, καθότι οι πράξεις του δεν προξενούν βλάβη σε τρίτους, αλλά μόνο στον εαυτό τους. Θεωρούμε ότι χρειάζεται να τους παρέχουμε στήριξη και όχι δίωξη. Απαγορεύεται ωστόσο η χρήση η οποία θα παρεκκινεί τρίτους σε χρήση, δηλαδή η χρήση σε δημόσιους χώρους, και κατά συνέπεια δικαιολογούμε και την καλλιέργεια σε ποσότητες που δικαιολογούνται από την ατομική χρήση. Όπως προανέφερα, επιθυμούμε να επιλύσουμε το ζήτημα των ναρκωτικών σωστά, στοχοποιώντας τους θύτες και όχι τα θύματα. Για τον λόγο αυτό επιβάλλουμε και σκληρότερες ποινές
στην εμπορία και δι στη μεγαλοπεργία των ναρκωτικών. Θέλουμε να ενισχύσουμε οικονομικά τα δημόσια κέντρα απεξάρτησης,